Πάμε να δούμε καταρχάς τι σημαίνουν επιχειρησιακά αυτές οι πολύ σημαντικές κινήσεις του τελευταίων 24 ώρων. Να βάλουμε στη συζήτηση τον επίτιμο αρχηγό ΓΕΘΑ, στρατηγό εναποστρατεία, τον κύριο Γιώργο Καμπά. Κύριε Καμπά, καλή σας μέρα. Καλημέρα, καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Στρατηγέ, πώς βλέπετε εσείς τις τελευταίες εξελίξεις και από τις δύο πλευρές? Από τη μία έχουμε τη χρήση των αμερικανικών πυράβλων μεγάλου βερλινικού κατά ρωσικού εδάφους και από την άλλη την αλλαγή του πυρηνικού δόγματος από την πλευρά της Ρωσίας. Ξεκινάμε από το πρώτο, από τους Αμερικάνους. Οι Αμερικάνοι ουσιαστικά κάναν μια κίνηση η οποία έδειξε, κατά την προσωπική μου άποψη, από το administration του Biden που υπάρχει σήμερα, μια προσπάθεια για να επιτείνει τον πόλεμο περισσότερο και την περίοδο του Τραμπ. Δηλαδή, στην ουσία θέλησε να δώσει στον Τραμπ μια καυτή πατάτα που να μην μπορεί, όπως είχε πει προεκλογικά ο Τραμπ, να την τελειώσει πολύ γρήγορα. Αν θυμάστε, είχε ανακοινώσει ότι σε ένα 24 ώρο εγώ θα τελειώσω τον πόλεμο με τη Ρωσία και την Ουκρανία. Άρα λοιπόν στην ουσία προσπάθησε να δημιουργήσει μια τέτοια κατάσταση δύσκολη για να την αντιμετωπίσει ο Τραμπ. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ο λόγος που ακόμα δεν έχει απαντήσει ο Τραμπ, όπως πολύ σωστά είπατε νωρίτερα και επισημάνατε, γιατί ζυγίζει όλες τις καταστάσεις έτσι ώστε να δει τι μπορεί να κάνει για να μην αντιμετωπίσει μια πάρα πολύ πολύ δύσκολη κατάσταση τον Ιανουάριο. Τα τηλέφωνα που είπατε πράγματι και μπορεί να δει τελικά να περιμένει, να κρατάει μια αμυντική στάση έτσι ώστε να δει πώς θα εξελιχθεί με τον Τραμπ η όλη κατάσταση και μετά να κάνει αυτό που έχει να κάνει. Αρχηγέ, τώρα, να σας επιχειρησιακά, ναι, από την πλευρά της ουσίας, αυτή η χρήση των αμερικανικών πυράβλων μεγάλου βεληνικούς μπορεί να αλλάξει, αλλάζει τα δεδομένα στο ουκρανικό μέτωπο? Είδαμε και το χθεσινό χτύπημα. Πρώτα απ' όλα δεν είναι πύραυλοι μεγάλου βεληνικούς, πολύ σωστά υπόθηκε. Δεν είναι πύραυλοι τώρα 300 χιλιόμετρων το μέγιστο. Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Μην φανταστείτε δηλαδή ότι είναι κάτι. Τη στιγμή που υπάρχουν πύραυλοι και 1.000 χιλιόμετρων και 2.000 χιλιόμετρων, άρα λοιπόν οι 300 χιλιόμετρων δεν είναι κάτι το τρομερό και το φοβερό, πρώτον αυτό. Άρα λοιπόν μην περιμένουμε να αλλάξει άρδιν το πεδίο της ΜΑΕΚΣ αυτή τη στιγμή. Εκείνο που πρέπει να καταλάβουμε και το είπατε προηγουμένως είναι ότι η Ουκρανία έχει χάσει το 20% των εδαφών, βρίσκεται πλέον σε μια κατάσταση που χάνει συνεχώς εδάφη. Ακόμα και το Κούρσκ που έκανε μια ενέργεια για μένα χωρίς στρατηγικό βάθος, νομίζω το είχαμε πει, το είχα ξανασυζητήσει και ως ο σταθμός σας αυτό, δεν είχε κάποιο στρατηγικό άσκο όλο αυτό το πράγμα. Βλέπουμε ότι πλέον και αυτό δένει στην αυτοκαταστροφή του. Άρα λοιπόν δεν θα μπορέσει να κάνει κάτι. Το να έχει 50-100 πυράβλους και να χτυπήσει 50 σημεία μέσα στη Ρωσία, αποθήκες ή ένα αεροδρόμιο ή κάτι τέτοιο, και να φτιάξει ένα μεγάλο κρατήρα, έτσι δεν νικάει τον πόλεμο και ούτε πρόκειται να τον νικήσει. Περισσότερο, όπως πολύ σωστά επισημάνατε, είναι το σημειολογικό, δηλαδή το τι μήνυμα δίνει αυτή τη στιγμή η Αμερική προς την πλευρά της Ρωσίας, ότι δηλαδή εγώ συνεχίζω να στηρίζω την Ουκρανία. Και αυτό έχει και θετικά και αρνητικά δείγματα γραφής, όπως καταλαβαίνετε. Από την πλευρά της Ρωσίας, το επειδή μου είπατε και αυτό. Ναι. Η Ρωσία αυτή τη στιγμή, μπορώ να πω δύο θέματα τα οποία είναι εκ διαμέτρου αντίθετο. Πρώτον, κανείς δεν της δίνει το δικαίωμα να μην επιτρέπει με κάθε τρόπο, με πυρηνική ουσιαστικά αποτροπή, στον αντίπαλο, ο οποίος αυτή τη στιγμή επί 3 χρόνια, επί 1.000 μέρες δέχεται πυρά, δέχεται, τους σκοτώνουν τους υπηκόους που έχουν καταλάβει το 20% της χώρας, να μην τους επιτρέπει, έστω και σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο και με τον ΟΗΕ, να αντιδράσει. Και να αντιδράσει όπως αυτό νομίζει. Δηλαδή δεν μπορώ να δεχθώ ότι επειδή η πύραυλη αυτή είναι από την Αμερική, δεν πρέπει να τους χρησιμοποιήσει η Ουκρανία. Δηλαδή τους πυράβλους που έχουμε εμείς στην Ελλάδα και έχουμε αγοράσει από τους Αμερικάνους, γιατί έχουμε και εμείς τα TACAMS. Εάν χρειαστεί και να τους χρησιμοποιήσουμε εναντίον της Τουρκίας, θα έρθει η Τουρκία και θα πει ότι όχι, κακώς χρησιμοποιείτε, διότι δεν είναι δική σας, αλλά είναι των Αμερικάνων. Με αυτό τις πήραμε. Άρα λοιπόν δεν έχει λογική αυτό το πράγμα και πρέπει να το καταλάβουμε
και νομίζω ότι ορθώς όλη η Δύση σηκώνει το αναστημά της, γιατί άκουσα από τη Le Figaro, διάβασα μάλλον, ότι εδώ έδωσε άδεια και η Γαλλία και η Αγγλία να χρησιμοποιήσουν τους πυράβλους, τους αέρος δάφους πυράβλους των 250 χιλιόμετρων οι Ουκρανοί που έχουν. Που είναι του Storm Shadow, δεν λέτε. Του Storm Shadow, δεν λέτε. Storm Shadow και είναι η Αγγλική. Και του Κασάμ. Και η Γαλλική είναι η Scalp. Ναι, η Scalp. Ο ίδιος είναι, απλώς έχει άλλο όνομα. Ναι, ναι. Εμείς έχουμε τους Scalp, έχουμε τη γαλλική version, στην Ελλάδα εννοώ. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι σηκώνεται ένα μέτωπο εναντίον, ας το πω έτσι, τη θρασίτητα που δείχνει ο άλλος, ο οποίος σε έχει καταλάβει, σε χτυπάει, σε σκοτώνει, σε πολεμάει και σου λέει μη χρησιμοποιείς όπλα εναντίον της χώρας μου. Αυτό είναι λίγο υπερβολικό. Την απειλή, τώρα, την προειδοποίηση για χρήση πυρηνικών, πώς την αποτιμάτε, την τώρα. Αξιολογείτε σοβαρά? Τη θεωρώ ότι αυτή η στιγμή είναι λεονταρισμός από την πλευρά της, της Ρωσίας. Ξέρει πολύ καλά ότι εάν κάνει κάτι τέτοιο θα καταστρέψει όχι μόνο τη χώρα του αλλά και όλη την Ευρώπη και σχεδόν όλο τον κόσμο. Δεν νομίζω να θέλει αυτή τη στιγμή να φτάσει σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή του να καταγραφεί σαν καταστροφέας μιας τεράστιας περιοχής. Γιατί τέτοιο θα γίνει άμα γίνουν πυρηνικά όπλα. Και νομίζω ότι ξέρει επίσης, γιατί δεν είναι χαζή, για τους Ρώσους μιλάω, ότι αυτοί οι ατάκαμς με οποιοδήποτε μορφή και αν ρηχτούν δεν θα μπορέσουν να επηρεάσουν ή να αλλάξουν το πόλεμο έτσι όπως έχει φτάσει αυτή τη στιγμή μετά από χίλιες μέρες επιχειρήσεων. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι περισσότερο ένας λεονταρισμός ο οποίος έχει να κάνει περισσότερο με το μήνυμα που θέλει να επιστρέψει στην Αμερική από αυτό που του στείλε η Αμερική με τη χρήση, με την άδεια χρήση στα TACAMS εντός του ρωσικού εδάφους και τίποτα παραπάνω. Συνηθίζει να το κάνει ο Πούτιν και ο Μεντέντεφ, ο οποίος το έχει πει πάρα πολλές φορές, έχει μιλήσει για πυρηνικό όλεθρο. Δεν νομίζω ότι θα φτάσουν σε αυτή την κατάσταση. Σε κάθε περίπτωση όμως, γιατί θέλω να βάζω τα πράγματα σε μια σειρά, σε κάθε περίπτωση αυτή τη στιγμή συγκρούνται οι εγωισμοί, οι αξιοπρέπειες δύο μεγάλων υπερδυνάμεων. Της Αμερικάνικης από τη μια πλευρά και της παλιάς Σοβιετικής Ένωσης από την άλλη πλευρά. Και αυτό ποτέ δεν ξέρουμε πού θα μας οδηγήσει. Μάλιστα. Κύριε Καμπά, λέτε ότι επιχειρησιακά τα δεδομένα και οι ισορροπίες δεν θα διαφοροποιηθούν με αυτό το πράσινο φως το οποίο δώσανε οι Αμερικανοί για τη χρήση των πυράβλων τους και σε ρωσικό έδαφος. Αναμένεται άρα μέχρι και 20 Ιανουαρίου, οπότε και θα αναλάβει επισήμως ο Ντόναλντ Τραμπ, να μην αλλάξουν οι ισορροπίες? Γιατί ακούσαμε και τον Κώστα προηγουμένως που μας μιλούσε για πραγματική προέλαση της Ρωσίας τον τελευταίο χρόνο στην Ουκρανία. Όχι, αντιθέτως, οι Ρώσοι θα συνεχίσουν να πιέζουν για να καταλάβουν περισσότερα εδάφη. Ξέρετε, αυτή τη στιγμή, επειδή έχει το Τραμπ και όλοι καταλαβαίνουμε, ανεξαρτήτως ο καθένας από ποια σκοπιά το βλέπει, ότι θα υπάρξει κάποια λύση σε όλο αυτό το θέμα, θα υπάρξει κάποια διευθέτηση τέλος πάντων, προσπαθούν όλοι να αποκτήσουν μερικά, να το πω έτσι, διπλωματικά ερίσματα για την επόμενη μέρα ή για την ημέρα που θα αρχίσουν διαπραγματεύσεις. Πιστεύω ότι η Ρωσία λοιπόν θα πιέσει ακόμα πιο πολύ να καταλάβει ό,τι περισσότερο μπορεί και δυστυχώς μπορεί πολλά πράγματα να καταλάβει ακόμα, όπως επίσης να ανακαταλάβει και το Κούρσκ. Αυτή την άλλη πλευρά, δηλαδή εκείνη το προγεφύρωμα που έκαναν οι Ουκρανοί μέσα στη Ρωσία. Από την άλλη πλευρά οι Ουκρανοί θέλουν πάση θυσία να το κρατήσουν το Κούρσκ για να μπορέσουν και αυτοί να έχουν ένα διαπραγματευτικό χαρτί στα χέρια τους όταν θα κάτσουν για τις διαπραγματεύσεις. Άρα λοιπόν αυτή η στιγμή είναι ένα bras de fer, το οποίο εκτός από το αμερικάνικο που ουσιαστικά δίνει μια καυτή πατάτα ο Biden εκδικούμενος για κατά την προσωπική μου άποψη το ότι δίκιο Τραμπ δίνει και μια καυτή πατάτα, δηλαδή τον πόλεμο της Ουκρανίας με αυτή την άδεια χρήση των πυράβλων. Άρα λοιπόν στην ουσία αυτή τη στιγμή περιμένουμε κάποιες εξελίξεις και προσπαθεί κάθε μια πλευρά να τοποθετηθεί καλύτερα διαπραγματευτικά για την επόμενη μέρα. Να ενισχύσει τη διαπραγματευτική της θέση. Κρατάμε σε αυτό και το άλλο που είπατε, ότι μέσα σε όλα έχουμε και σύγκρουση προσωπικών εγωισμών. Κύριε Καμπά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα. Ένα δευτερόλεπτο. Ναι. Αυτό που είπατε προηγουμένως ήταν πολύ σημαντικό, το ότι η Αμερική ενέκρινε στην Ουκρανία να χρησιμοποιήσει νάτες κατά προσωπικού, είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Είναι απαγορευμένο όπλο, αρχηγέ, είναι απαγορευμένο όπλο.
Ήμουνα σύμβουλος της Ελλάδος στη Γενέβη για να συζητάω αυτά τα θέματα και για τα όπλα διασποράς, για αυτά τα δύο πράγματα. Είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας και εάν η Αμερική, η πρώτη δύναμη στον κόσμο, γιατί και εγώ φιλοαμερικάνος είμαι προς Θεού, αλλά το να φτάνει να δώσει μια τέτοια άδεια σε ένα πόλεμο, για μένα είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, όπως το λέτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καμπά, που ήσασταν μαζί μας σήμερα.